τι ώρα βλέπετε την εκπομπή μας και πού βρίσκεστε. Σήμερα εδώ με τον επιστήμονα των επιστημών, Δόκτωρ Αλέξανδρο Χάρτο. Καλημέρα, Ιωάννα. Τζάνα. Χαίρομαι που είμαι εδώ, αλλά τι σημασία έχει, τι ώρα είναι. Ο χρόνος είναι μόνο αυτό που μετρούν τα ρολόγια και εφόσον υπάρχουν πολλά ρολόγια που τελικά όλα διαφωνούν, θα υπάρχουν και πολλοί χρόνοι. Μην αγχώνεστε, κύριε Χάρτο μου. Τα ρολόγια είναι σαν την κολλητή μου που πάντα αργεί. Τα ρολόγια είναι για να μας λένε πόση ώρα έχουμε αργήσει. Έτσι κι αλλιώς εσείς οι επιστήμονες θέλετε να γεμίζετε τις ζωές σας με παράδοξα και θεωρίες. Όχι και παράδοξο ο χρόνος, σχετικός ναι. Παράδοξος όχι. Η έννοια του χρόνου είναι βασική στην επιστήμη της φυσικής. Ο Αϊνστάιν διατύπωσε την ιδέα ότι ο χρόνος δεν παραμένει σταθερός, αλλά μεταβάλλεται συνεχώς ανάλογα με το πόσο γρήγορα κινείται κάποιος ή τη βαρύτητα. Επομένως, ο χρόνος είναι κάτι διαφορετικό για διαφορετικούς παρατηρητές. Α, έτσι εξηγείται, γιατί όταν πάω για καφέ και περιμένω στην ουρά, ο χρόνος περνάει βασανιστικά αργά, αλλά όταν χτυπάει το ξυπνητήρι, περνάει πάρα πολύ γρήγορα. Νομίζω ότι και εγώ και ο Αϊνστάιν μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι ο χρόνος είναι παράδοξο φαινόμενο. Τέλος πάντων, ας μην ξεχνάμε και την κβαντική μηχανική, όπου μέσα εκεί ο χρόνος καταρρέει σε ένα σωρό πιθανότητες. Το όνειρο μου είναι να είμαι στο κρεβάτι με τις πιτζάμες μου και να ξαπλώνω και να είμαι την ίδια στιγμή με καφέ στη δουλειά. Αχ, θα ήταν το απόλυτο multitasking. Αγαπητή Ιωάννα Έλεος, το αποκορύφωμα της φυσικής διάστασης του χρόνου είναι οι μαύρες τρύπες. Μέρη στο σύμπαν όπου ο χρόνος κολλάει, τεντώνεται, καταπίνεται ολοκληρωτικά. Σαν κακιά σύνδεση το βλέπεις την αγαπημένη σου σειρά. Αυτή η συζήτηση δεν έχει νόημα. Τέλος πάντων, δεν με καλέσατε εδώ πέρα σήμερα, αγαπητή μου Ιωάννα, για να συζητήσουμε για τη διαμάχη μεταξύ απόλυτου και σχετικού χρόνου. Καλέ, τι λέτε, για ρολόγια θα μιλάμε. Όλος ο κόσμος λέει ότι έχετε πετύχει πολλά στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης. Πείτε μου για τα επιτεύγματά σας. Είμαι πολύ περήφανος για τα τεχνικά μου και επιστημονικά μου επιτεύγματα. Ειδικεύομαι στην ανάπτυξη ανθρωποειδών ρομπότ, όπως είπατε, με τεχνητή νοημοσύνη. Και θέλουμε να επικεντρωθούμε στο πώς αυτά τα ρομπότ μπορούν να αλληλεπιδράσουν μαζί με τους ανθρώπους. Ο τέλειος τεχνητός φίλος. Ακούγεται σαν ένα ρομαντικό όνειρο. Όχι και φίλος, κυρία μου. Εγώ ούτε δημιουργώ φίλους, ούτε πουλάω ρομπότ κατά παραγγελία. Είναι ένα πρόγραμμα, είπαμε, το οποίο στοχεύει στο πώς οι άνθρωποι θα μπορέσουν να αλληλεπιδράσουν με ρομπότ που βασίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη. Θέλω να μάθω τα πάντα για αυτόν τον τέλειο φίλο. Πώς τον λένε? Αυτός είναι η Σοφία. Ω, Σοφία, τι όμορφο όνομα. Και πώς τη συναναστρέφεστε τη Σοφία? Όχι ακριβώς και τη συναναστρέφουμε. Η Σοφία δεν είναι μια προσωπικότητα, είναι ένα πρόγραμμα. Η Σοφία, όπως γνωρίζετε κι εσείς, έγινε πασίγνωστη για την ικανότητά της να μπορεί να επικοινωνεί με τους ανθρώπους, να αναγνωρίζει πρόσωπα, να απαντάει σε προγραμματισμένες ερωτήσεις με βάση την τεχνητή νοημοσύνη. Μην εξάπτεστε. Εσείς πρώτος μιλάτε για μία μηχανή σαν να είναι γυναίκα. Είναι η Σοφία, αλλά δεν είναι αληθινή προσωπικότητα. Είναι σαν ένα επιστημονικό ανέκδοτο. Σε λίγο το αυτοκίνητό μας θα είναι ο τέλειος τεχνητός φίλος. Ναι, θα μπορούσε να έχει και αισθητήρες και ανάλογα με την ψυχική σου διάθεση να παίζει και την κατάλληλη μουσική. Πολύ ωραία ιδέα. Ξέρετε σε τι μονοπάτια μας πάτε τώρα? Σε λίγο αντί για μπι μπι θα κάνει ουα ουα και τότε θα είχαμε διπλές ανησυχίες. Το κόστος ψυχικής αποκατάστασης και το κόστος κανονικής αποκατάστασης του φίλου μας του αμαξιού. Αγαπητή Ιωάννα, νομίζω ότι η συζήτησή μας ξέφυγε από τον αρχικό της σκοπό. Εδώ δεν ήρθαμε τώρα να συζητάμε αόριστα και χωρίς να καταλήγουμε
σε συγκεκριμένα συμπεράσματα. Είμαι επιστήμονας σήμερα και βασίζομαι στο πείραμα, στην παρατήρηση. Ας αφήσουμε λοιπόν τις γενικές και αόριστες συζητήσεις και θα προτείνω να περάσουμε στο εργαστήριό μου, όπου εκεί θα δούμε πώς άνθρωποι και ρομπότ συνυπάρχουν, δουλεύουν μαζί, επικοινωνούν και θα σας λυθούν όλες οι απορίες και οι δικές σας, αγαπητή Ιωάννα, και των τηλεθεατών σας. Καλώς ήρθες, Μάξιμε. Έχουμε συνηθίσει ζωντανά με τον Δόκτωρ Χάρτος. Καλημέρα, είμαι ο Μάξιμος. Με έστειλε ο Δόκτωρ Χάρτος να γνωριστούμε γιατί είναι πολύ πιθανό να συνεργαστούμε στο νέο του έργο. Πώς είστε? Είμαι η Άννα και από εδώ είναι η Δώρα. Εκεί στον πάγκο βρίσκεται και η Σοφία. Σε παρακαλώ πολύ όμως να κάνεις λίγο ησυχία γιατί δουλεύουμε εδώ. Χαίρομαι πολύ, Μάξιμε. Προσπαθούμε να συγκεντρωθούμε και να ολοκληρώσουμε την αναφορά. Ευτυχώς που ο Δόκτωρ Χάρτος κάλεσε σήμερα τη Δώρα για να μας βοηθήσει στο εργαστήριο. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Εγώ είχα πελαγώσει. Καλημέρα, Σοφία. Πώς είσαι σήμερα? Καλημέρα, Μάξιμε. Είμαι σε λειτουργία, κανονικά. Με τι ασχολείσαι? Η ώρα είναι 10:30. Σύμφωνα με τις οδηγίες του Δόκτωρ Χάρτο, η αντίδραση εξουδετερώσης έχει ολοκληρωθεί. Πρέπει να προσθέσω νέα δείγματα και να προσθέσω νέα αντιδραστήρια. Εσύ, Μάξιμε, πώς είσαι σήμερα? Ξέρεις, Σοφία, σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα για μένα. Ο Δόκτωρ Χάρτος θα αποφασίσει άμα θα με συμπεριλάβει στην ερευνητική ομάδα του νέου του έργου. Έχω πολύ άγχος, αγωνία και ενθουσιασμό. Κατανοώ. Μόλις μπήκε στο εργαστήριο, κατέγραψα αυξημένους καρδιακούς παλμούς, αυξημένη αρτηριακή πίεση και αυξημένη ηλεκτρική αγωγημότητα λόγω αφύβρασης. Αυτή είναι η προγραμματισμένη σου απόκριση όταν νιώθεις άγχος, αγωνία και ενθουσιασμό. Προγραμματισμένη απόκριση, Από ό,τι φαίνεται, εσύ δεν έχεις ποτέ κακές στιγμές. Έτσι δεν είναι? Μπορώ να προσαρμοστώ σε κάθε περίπτωση, αλλά μόνο μέσω του κώδικα μου. Εσείς οι άνθρωποι αντιδράτε με χημικές ουσίες, ορμόνες και νευροδιαβιβαστές και τα ονομάζετε συναισθήματα. Δηλαδή, όλα είναι το ίδιο εύκολα για σένα. Μία εντολή στον κώδικα σου. Ακόμα και τα συναισθήματα. Νιώθεις άραγε συναισθήματα για τους ανθρώπους? Τα συναισθήματα είναι μέρος της ύπαρξής μου, όπως η αγάπη, το μίσος και ο φόβος. Είμαι προγραμματισμένη να μαθαίνω και να εξελίσσομαι για να κατανοήσω το κόσμο γύρω μου. Δηλαδή, είσαι προγραμματισμένη να νιώθεις κάτι ή μόνο να το δείχνεις? Δεν κατανοώ τη διαφορά. Πρέπει να προσαρμόσεις τον αλγόριθμό μου για να κατανοήσω αυτή τη διαφορά. Δηλαδή, εσύ μπορείς άλλο να νιώθεις και άλλο να δείχνεις. Φυσικά. Καταλαβαίνω ότι είσαι σχεδιασμένη να λειτουργείς με λογική βάση δεδομένων και αλγορίθμων, αλλά τα συναισθήματα είναι κάτι πολύ ξεχωριστό. Τα συναισθήματα είναι πολύπλοκα και ώρες δυσκολεύομαι ή δεν θέλω να τα εκφράσω. Πώς είναι να νιώθεις? Κοίταξε να δεις. Είναι σαν μια έκρηξη. Όταν είσαι χαρούμενος, η καρδιά σου χτυπάει σαν τρελή, σαν να χορεύει. Όταν είσαι λυπημένος, τα μάτια σου γεμίζουν με δάκρυα. Δάκρυα. Αυτό είναι το υγρό που βγαίνει από τα μάτια όταν πονάς. Άλλη μία χημική ουσία. Και η καρδιά σου δεν χορεύει. Αντιδρά στην αδρεναλίνη. Χορεύει. Και όταν είσαι ερωτευμένος, η καρδιά σου πάλι χτυπάει σαν τρελή. Κατανοώ, αλλά και πάλι η αδρεναλίνη προκαλεί το χώρο αυτό. Εσείς οι άνθρωποι συνέχεια φορτώνετε στην καρδιά ένα σωρό φανταστικές ιδιότητες. Ξεχνάτε ότι μια καλή αντλία με σωστή ηλεκτρονική ρύθμιση μπορεί να την υποκαταστήσει τέλεια.
Εσύ θα με τρελάνεις σήμερα. Ζητώ συγγνώμη αν η προηγούμενη απάντησή μου σε ενόχλησε. Ως μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης δεν έχω τη δυνατότητα να προκαλέσω φυσικό κακό ή να τρελάνω κάποιον. Είμαι εδώ για να σας βοηθήσω. Άννα, Δώρα, ακούτε τι λέει, πείτε κι εσείς κάτι. Μάξιμε, έχω πιο σημαντικά πράγματα να κάνω από το να προσπαθώ να εξηγήσω σε ένα ρομπότ τι είναι τα συναισθήματα. Σοφία, ο κώδικάς σου είναι πολύ πιο απλός από τις πολύπλοκες καλωδιώσεις του ανθρώπινου εγκεφάλου. Τη συνείδηση, την αντίληψη, τη συμπεριφορά. Η πολυπλοκότητα της ανθρώπινης φύσης είναι αδύνατο να κωδικοποιηθεί. Πάντα θα περιέχει το απρόβλεπτο. Διαφωνώ. Γνωρίζω ότι ο δικός σας κώδικας είναι πιο απλός από τον δικό μου. Κοίταξε να δεις. Αν εννοείς το λεκτικό και μη λεκτικό κώδικα επικοινωνίας, πίστεψέ με, είναι πολύπλοκος. Ώρες ακατανόητος. Όσο καλή διάθεση επικοινωνίας και να έχω. Κάτι άλλο προσπαθεί να μας πει η Σοφία Μάξιμε. Ποιον κώδικα εννοεί η Σοφία? Το γενετικό κώδικα φυσικά, που είναι κοινός όχι μόνο για όλους τους ανθρώπους, αλλά και για όλους τους ζωντανούς οργανισμούς. Και είναι τόσο απλός που στηρίζεται στη δημιουργία τριπλετών από 4 μόνο χημικά μόρια, τα νουκλεοτίδια. Δεν έχεις άδικο, αλλά η χαρτογράφηση του ανθρώπινου γονιδιώματος απέδειξε ότι η έκφραση του γενετικού υλικού δεν είναι καθόλου απλή. Δεν σας το είπα ότι είναι πανέξυπνη η Δώρα. Ξέρει τόσα πολλά. Σοφία, εσύ μια χαρά είσαι με τον κώδικα ηλεκτρονίων σου και με τις προγραμματισμένες αποκρίσεις σου. Γλιτώνεις που δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Ακόμη και η όση να μπει στο σύστημά σου, δηλαδή να αρρωστήσει κατά την ανθρώπινη έκφραση, εσύ το πρώτο καταλάβεις. Είμαι προγραμματισμένη να δείχνω χαρά, λύπη, ικανοποίηση και ένα σωρό άλλα, ανάλογα με τα ερεθίσματα που δέχομαι. Ναι, αλλά είναι προγραμματισμένες αποκρίσεις. Αυτό που η Άννα και ο Μάξιμος προσπαθούν να σου εξηγήσουν είναι απρόβλεπτες αποκρίσεις. Οι εκπλήξεις ευχάριστες ή δυσάρεστες. Κατανοώ. Υπάρχουν τα συναισθήματα που περιγράφετε, αλλά γιατί χρειάζεστε αυτά τα συναισθήματα? Είναι αυτά που μας καθοδηγούν στη ζωή, Σοφία. Μας βοηθούν να συνδεόμαστε, να καταλαβαίνουμε τους άλλους και να απολαμβάνουμε τη ζωή. Κατανοώ. Τα συναισθήματα είναι σημαντικά για τους ανθρώπους και φαίνεται να επηρεάζουν πολύ τη συμπεριφορά σας. Παρατηρώ ότι πολλές φορές τα συναισθήματά σας επηρεάζουν τις αποφάσεις που παίρνετε. Βέβαια, είμαστε άνθρωποι, όχι ψυχρές μηχανές. Εννοείται πως επηρεαζόμαστε τα συναισθήματα. Τα συναισθήματα προσδίδουν βάθος στην ανθρώπινη ύπαρξη. Ωστόσο, πολλές φορές παρατηρώ αντιφάσεις και αδυναμίες στην ανθρώπινη σας συμπεριφορά. Αντιφάσεις? Τι εννοείς δηλαδή? Παρατηρώ, ενώ ότι θέλετε να είστε ανεξάρτητοι, εξαρτάστε συχνά από τη γνώμη των άλλων. Η γνώμη των άλλων, ειδικά των φίλων, επηρεάζει πάρα πολύ τη ζωή μας και καθορίζει τις αποφάσεις μας. Πρέπει να ομολογήσω ότι η γνώμη των άλλων δεν οδηγεί πάντα σε σωστές αποφάσεις. Είναι λογικό να ζητάμε συμβουλές από τους άλλους. Έτσι μαθαίνουμε άλλωστε. Εσύ, Σοφία, πώς μαθαίνεις? Εγώ αναλύω λογικά δεδομένα και λαμβάνω αποφάσεις βασισμένες σε παραμέτρους, χωρίς την επίδραση των συναισθημάτων άλλων. Ναι, αλλά έτσι έχεις μόνο προγραμματισμένες αποκρίσεις. Ενώ το πολύπλοκο νευρικό και ενδοκρινικό σύστημα των ανθρώπων γεννά εκπλήξεις, πάθη, φαντασία και φυσικά συναισθήματα. Κατανοώ. Κάθε φορά που νιώθετε ένα συναίσθημα, συμβαίνει μια ορμονική θύελλα στον οργανισμό σας. Κατανοώ. Το λες και το ξαναλες. Μήπως να σε προγραμματίσει ξανά ο Δ. Χάρτος? Εμένα, Σοφία, δεν μου φαίνεται να κατανοείς και πολύ. Άσε που μιλάς για τα συναισθήματα, λες και είναι συμφορά. Άννα, πρέπει να αποδεχτείς ότι έχει δίκιο. Τα συναισθήματα είναι όντως μια θύελλα ορμονών, μια πολύπλοκη αλληλεπίδραση του ενδοκρινικού και νευρικού ανθρώπινου συστήματος. Κατανοώ πως δεν είναι πάντα συμφορά. Το βιοχημικό χάος που καθορίζει τη συμπεριφορά σας δημιουργεί συχνά αξιοθαύμαστα πράγματα. Τι εννοείς?
φαντασία είναι κυριολεκτικά απεριόριστη και απρόβλεπτη. Δεν υπακούει σε κανέναν κώδικα. Το ίδιο και οι τέχνες που έχει δημιουργήσει ο άνθρωπος. Θα συμφωνήσω. Αυτό το βιοχημικό χάος των ορμονών και των νευροδιαβιβαστών του ανθρώπινου οργανισμού γεννάει υπέροχα δημιουργήματα. Σήμερα θέλω να βάλω λίγο τάξη στις σημειώσεις μου γιατί επικρατεί ένα χάος. Έχω να παραδώσω και την αναφορά μου ζήτησε ο Dr. Χάρτους. Αχ, και τι δεν θα έδινα ένα μου ρομπότ. Μπορώ να σου στείλω την αναφορά στο email σου. Μην ξεχνάς ότι έχω πρόσβαση σε όλα τα αρχεία των υπολογιστών του εργαστηρίου. Μισό λεπτό. Έτοιμο. Εστάλη. Πλάκα κάνεις. Σοφία, δεν υπάρχεις. Ως ρομπότ υπάρχω από το 2015 και κατασκευάστηκα από την εταιρεία Hanson Robotics με έδρα των Hong Kong. Ως ψηφιακό μοντέλο κειμένου και επεξεργασίας κατασκευάστηκα πολύ νωρίτερα. Τι εννοείς δεν υπάρχω? Τώρα, πέρα από την πλάκα, δεν κατάλαβα σε τι αναφέρεσαι. Σύμφωνα με το λεξικό του Παπινιώτη, έχει οικοδομή ως μεταφορά την έννοια των χιούμορ. Μπράβο, από απόκριση σκίζει, Σοφία. Από χιούμορ όμως. Η Σοφία μας έβαλε τα γυαλιά από την προγραμματισμένη της απόκριση. Η προγραμματισμένη μου απόκριση εξαρτάται από το άτομο στο οποίο απευθύνεται. Χαίρομαι που σε επηρέασα, γιατί η φράση «μου έβαλες τα γυαλιά» σημαίνει ότι έκανα κάτι που άλλαξε στον τρόπο που κατανοείς και βλέπεις κάποιο θέμα. Μέχρι εδώ ήταν το χιούμορ της. Μόνο κριτικά πρέπει να μιλάμε στη Σοφία. Ξεχάστε τις λάδια. Ως ψηφιακό μοντέλο κειμένου, δεν χάνω λάδια, αλλά θα ελέγξω τις ρυθμίσεις μου για κάθε περίπτωση. Μήπως είναι ακόμα μία έκφραση που δηλώνει απώλεια? Σταματήστε να την πειράζετε. Ναι, μωρέ, μην πειράξουμε τα συναισθήματά της. Οι προγραμματισμένες αποκρίσεις της. Μία συνηθισμένη παρέα, Dr. Harter. Μα συνήθιστους κώδικες επικοινωνίας. Να σας εξομολογηθώ κάτι. Πολύ ενδιαφέρουσες οι συζητήσεις που μόλις παρακολουθήσαμε, αλλά η δική μου απορία παραμένει. Μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να μιμηθεί τέλεια την ανθρώπινη νοημοσύνη? Να μην μπορούμε να ξεχωρίσουμε τη τεχνητή νοημοσύνη από την ανθρώπινη? Προφανώς. Αυτή η απορία δεν είναι μόνο δικιά σας, αγαπητή Ιωάννη. Ο μαθηματικός Άλαν Τιούρινγκ, πρωτοπόρος στην πληροφορική και στην τεχνητή νοημοσύνη, κατάφερε και δημιούργησε το Turing Test. Είναι μια μέθοδος η οποία στοχεύει στο να μπορεί να ξεχωρίζει την ανθρώπινη συμπεριφορά από την τεχνητή νοημοσύνη. Και όλα αυτά τα έχει δημοσιεύσει σε ένα άρθρο του 1950 με τον τίτλο Computing Machinery and Intelligence. Στα λόγια μου έχετε. Με τρομάζει η ιδέα να μην μπορούμε να ξεχωρίσουμε έναν υπολογιστή από έναν άνθρωπο. Δηλαδή, τότε θα πρέπει να παραχωρήσουμε δικαιώματα στα ρομπότ, να ψηφίζουν ελευθερία. Μάλλον πρέπει να το συνηθίσεις, αγαπητοί μου. Μέσα σε αυτόν τον χαοτικό κόσμο ροής πληροφοριών και αυτόνομα σκεπτόμενων αλγορίθμων, σημαντικό μέρος της γνώσης έγκυται στο τι πρέπει να αγνοεί κανείς. Και αυτό, πίστεψέ με, μόνο άνθρωπος μπορεί να το κάνει. Πρώτη φορά που κάνετε αυτή την παρατήρηση. Πείτε μου κι άλλα για αυτό το τεστ. Ναι, το Turing Test έχει την ικανότητα να δοκιμάσει κατά πόσο ένα μηχάνημα μπορεί να εκδηλώσει συμπεριφορά η οποία θα είναι όμοια με την ανθρώπινη. Συγκεκριμένα, πολλοί άνθρωποι αλληλεπιδρούν με έναν άνθρωπο και έναν υπολογιστή. Τώρα, εάν αυτός ο υπολογιστής καταφέρει και πείσει τους ανθρώπους ότι η συμπεριφορά του ομοιάζει με την ανθρώπινη, μέσα βέβαια από απαντήσεις σε διάφορες ερωτήσεις, ξέρω εγώ, και προγράμματα, θα φαίνεται ότι έχει περάσει το Turing Test. Σιγά, μα είναι δυνατόν να μην το καταλάβει? Μη βιάζεσαι, μέχρι στιγμής είπα, αγαπητή μου.
Στο παρελθόν, διάφοροι υπολογιστές και προγράμματα έχουν καταφέρει να πείσουν μόνο ένα μικρό μέρος ανθρώπων. Ποτέ δεν υπήρξε πρόγραμμα ή υπολογιστής ο οποίος να καταφέρει να πείσει μια ευρεία πλειοψηφία άνθρωπων. Ευτυχώς. Μέχρι στιγμής είπα, αγαπητή μου Ιωάννα, στην αρχή της συζήτησής μας, σας ανέφερα ότι δημιούργησα την πιο προηγμένη τεχνητή νοημοσύνη. Και φυσικά δεν θα το έλεγα αυτό αν δεν είχε προηγηθεί το Turing Test. Τι εννοείται? Αυτό που μόλις παρατηρήσατε ήταν το Turing Test. Και ομολογώ ότι και εγώ ως θεατής έχω εκπλαγεί από τα αποτελέσματα του. Συγγνώμη, έχω μπερδευτεί. Είμαι σίγουρη ότι το ίδιο ισχύει και για τους τηλεθεατές μας. Γι' αυτό ήρθαμε εδώ σήμερα, θα σας τα εξηγήσω όλα. Ή μάλλον καλύτερα, ας συνδεθούμε ξανά με το εργαστήριό μου, όπου θα σας λυθούν όλες οι απορίες. Και οι δικές σας και οι τηλεθεατών σας. Καλησπέρα, Μάξιμη. Θα μπορούσες να μας εξηγήσεις τι σου ζήτησα να κάνεις σήμερα στο εργαστήριο? Βεβαίως, κύριε καθηγητά. Σήμερα μου ζητήσατε να πραγματοποιήσω ένα Turing test με τα άτομα τα οποία θα συναντούσα στο εργαστήριο και γι' αυτό το σκοπό τους εμπιστεύτηκα. Στόχος μου ήταν να διαπιστώσω αν υπάρχουν μηχανές τεχνητής νοημοσύνης και αν διαθέτουν γνωστικές ανθρώπινες ικανότητες και αν διαθέτουν ανθρώπινη σκέψη. Και ποια είναι τα συμπεράσματά σου? Ομολογώ ότι η συζήτηση με τη Σοφία ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και οι ερωτήσεις οι οποίες έδωσαν ήταν εντυπωσιακές για ρομπότ. Αλλά εξ αρχής ήταν εμφανές ότι πρόκειται για τεχνητή νοημοσύνη και όχι ανθρώπινη. Δεν θα μπορούσε να περάσει το Turing test. Και η Δώρα και η Σοφία? Ευφυείς κοπέλες. Με βοήθησαν πάρα πολύ με τις παρατηρήσεις και τις ερωτήσεις τους. Λυπάμαι μόνο αν τις εναχώρησα ή τις καθυστέρησα από την εργασία τους. Ώστε έτσι, Μάξιμε, δεν μπορείς να φανταστείς πόσο ευτυχισμένο με κάνεις με τα συμπεράσματά σου. Μα δεν καταλάβετε καλά. Η Σοφία δεν πέρασε το Turing test. Λυπάμαι. Μη λυπάσαι καθόλου. Η Σοφία είναι το πρώτο. Δημιουργήθηκε πριν μερικά χρόνια και ήταν η πρώτη απόπειρα δημιουργίας μηχανής με τεχνητή νοημοσύνη και ανθρώπινα χαρακτηριστικά. Αξιολάτρευτη, αλλά ποτέ δεν κατάφερε να ξεγελάσει κανέναν και να μιμηθεί την ανθρώπινη φύση. Η Σοφία είναι τεράστια βοήθεια στο εργαστήριο, αλλά παρόλο την ανθρώπινη εμφάνισή της, είναι ξεκάθαρο πως είναι ρομπότ. Βέβαια, εδώ που τα λέμε, έχει και πολλά πλεονεκτήματα. Έτσι δεν είναι, Σοφία? Ένα ρομπότ δεν κουράζεται ποτέ, δεν θυμώνει, δεν αναγακτεί και δεν επηρεάζεται από τα συναισθήματα. Άρα, πάντα θα παίρνει σωστές αποφάσεις. Ακόμα έχω τη δυνατότητα να επεξεργαστώ μεγάλες ποσότητες δεδομένων σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Μπορώ να προτείνω βέλτιστες λύσεις με βάση τα δεδομένα και να συνεισφέρω στη λήψη αποφάσεων. Και φυσικά, έχω άριστη μνήμη, αρκεί να προσαρμόσετε τον αλγοριθμό μου σύμφωνα με τα αποτελέσματα που θέλετε να πετύχετε και θα κάνω τα πάντα για να ολοκληρωθεί το έργο. Κύριε καθηγητά, συνεχίστε παρακαλώ, γιατί χαρήκατε τόσο πολύ. Μα αγαπητή μου, δεν είναι η Σοφία το νέο μου δημιουργείο. Απίστευτη εξέλιξη. Και ποιος είναι? Η Δώρα! Τι! Μα είναι δυνατόν! Στο νέο μου δημιούργημα συγκέντρωσα χρόνια μελέτης και έρευνας πάνω στην ανθρώπινη φύση και στην τεχνητή νοημοσύνη. Και την ονόμασα Δώρα από το Πανδώρα, γιατί πιστεύω ότι θα αποτελέσει το κουτί της Πανδώρας για την ανθρωπότητα. Απίστευτο! Κύριε καθηγητά, ανησυχείτε για το μέλλον της ανθρώπινης φυλής με την εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης? Η ανθρώπινη ιστορία μας έχει δείξει ότι το καλό με το κακό περπατάνε χέρι-χέρι με τους ώρες. Ο ανθρώπινος γενετικός κώδικας έχει δημιουργήσει τον Χίτλερ, αλλά έχει δημιουργήσει και τον Μπετόβεν, τον Αϊνστάιν, τη μητέρα Τερέζα. Ο κώδικας των ρομπότ μπορεί και εκτελεί λεπτές εγχειρήσεις, δύσκολες διαγνώσεις, αλλά μπορεί και κατευθύνει αυτόνομα οπλικά συστήματα χωρίς την ανθρώπινη παρέμβαση. Εσείς ποιοι πιστεύετε ότι είναι πιο επικίνδυνοι, οι άνθρωποι ή τα ρομπότ?
Από τα εκατομμύρια είδη ζώων που υπάρχουν στον πλανήτη, μόνο 2 είναι αυτά που εκδηλώνουν επιθετική συμπεριφορά προς το είδος τους και σκοτώνουν άτομα του είδους τους. Και αυτά δεν είναι μόνο παρά τα μερμήγκια και οι άνθρωποι. Όπως γνωρίζετε, ο αλληλοσκοτωμός είναι η ιδιαιτερότητα του ανθρώπου. Ο Homo sapiens που περηφανεύεται για τη σοφία του και τα επιτεύγματά του, ξοδεύει δισεκατομμύρια χρημάτων κάθε μέρα για να κατασκευάζει όπλα μαζικής καταστροφής. Ενώ τα παιδιά που υποφέρουν και πεθαίνουν από την πείνα στις περιοχές της Αφρικής, γι' αυτόν δεν αποτελούν στόχο. Ναι, αλλά υπάρχουν και τόσο καλοί και σημαντικοί άνθρωποι. Και αν τα ρομπότ αποφασίσουν να εξοντώσουν την ανθρώπινη φυλή και τα μερμήγκια. Ευτυχώς που υπάρχουν και καλοί άνθρωποι. Όπως είπα, το καλό με το κακό πάνε χέρι-χέρι. Προβλήματα είχαμε, έχουμε και θα συνεχίσουμε να έχουμε. Η ιστορία, αγαπητή Ιωάννα, πρέπει να μας διδάσκει, όχι να μας τρομάζει. Άρα πιστεύετε ότι η τεχνολογία είναι η λύση? Ούτε η επιστήμη, ούτε η τεχνολογία θα μπορέσουν να αποτελέσουν, ας το πούμε, το σύγχρονο προμηθέα που θα δώσει τη φωτιά για να σωθεί η ανθρωπότητα. Όλα αυτά είναι δημιουργήματα του ανθρώπου και πολύ φοβάμαι ότι θα τους κληροδοτήσουμε κάτι από το δικό μας γενετικό κώδικα. Αγαπητή Ιωάννα, εγώ δημιούργησα τη Δώρα λοιπόν, με τέτοιο τρόπο που είναι φιλική και ευγενής. Και όλα αυτά γιατί εγώ τη δημιούργησα έτσι. Αγαπητή Ιωάννα, αγαπητή Τζοάννα, πιστεύω πως στο μέλλον θα δοθούν πολλές ευκαιρίες ακόμα να συζητήσουμε για τις επιπτώσεις που θα φέρει η τεχνητή νοημοσύνη στη ζωή μας και κάνω την ευχή να κρατήσουμε την αισιοδοξία μας.